Ίσως έχω. Όχι. Όχι. Μαλάκα τι έγινε. Μαλάκα τι έγινε. Δεν έχω ιδέα. Το βαρέλι. Όχι το βαρέλι. Όχι το βαρέλι. Όχι το βαρέλι. Εντάξει. Δεν πεθάνει το μουλού. Βαρέλι μπόμπο. Ω, μόλις πέθανα. Όχι. Σχεδόν. Παγκόλο. Ρε, όχι. Φτάνει. Πες τα ψάρια. Φτάνει μία μου. Ω, πώς το έκανε αυτό. Όχι. Τι. Ο ανεμόμυλος. Όμως αγάπης. Εγώ άλλος Ιακώβ. Όχι ρε. Όχι. Ωραίος. 99 total kills. Καλά τα πάμε. Είναι οι φίλοι μας. Πώς το βλέπεις αυτό. Μου το έβαλε τίμη. Το πιστόλι δίπλα. Φώτη, τι έγινε. Νομίζω τα παρελιά έχουν φύγει και κάτσα άνετα και θα να πάρω. Δεν το κουνά που πάει δεν πάρω πολιτήρα από το τάγμα. Ο Φώτης Ιώση. Δεν το κουνά που πάει δεν πάρω πολιτήρα από το τάγμα. Ο Φώτης είναι λες και αυτή την κόμη πάει ρε. Ρε. Έλα σου βαστάει. Τι καλά. Όχι, όχι, όχι. Πληρώνουμε, άιντε. Cheater. Πώς κρύφτηκε έτσι, πραγματικά τσιτάρε. Και όχι, όχι. Cheat θα ήταν άμα έκανα κάτι εκτός του παιχνιδιού. Αυτό δεν είναι cheat, αυτό είναι glitch αγόρι μου. Τι τα μπερδεύεις. Εγώ παίζω με τους κανόνες. Ω, fuck! Τι είναι αυτό, Oh, τι είναι fuck. αυτό. Τι είναι αυτό πετάει. Δεν ξέρω πώς έγινε, αλλά έγινε. Ό,τι έγινε, έγινε. Ωραία. Εντάξει, πέθανα. Πώς το κομπλές ο Φώτης. Κοίτα τώρα... Τώρα... Να το Κοίτα, συζητήσουμε. μπορούμε να το συζητήσουμε. Να το συζητήσουμε. Ναι. Υπέροχα. Πόσα λεφτά έχεις στην τράπεζα. Πόσα δεν θες να ξέρεις. Λίγα είναι. Σαν χορεύω. Λίγα είναι, το ξέρω. Θα το πάρει με πυροβόληση, μαλάκα. Έτσι γίνεται Δεν η έχει δουλειά ιερό σωστά. και αυτό. Έτσι γίνεται η δουλειά σωστά. Τα φύγια, τα φύγια, τα φύγια, τα φύγια, τα φύγια. Πετάνα. Τώρα το κάνεις. Όχι, χαμώ τη βουτάρα μου. Είναι άδικο. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντε, γεια. Γιατί έχω... Α, Μιχάλη, το αγαπημένο σου, τώρα δεν μπορείς να ξεφύγεις από τα παιδιά. Oh no, no. Actually, με αδικιάζει λίγο πόσο ορμάνε και συναντώ. Όχι, όχι, όχι. Γεια. Και δεν μπορείς να τις σκοτώσεις. Έλα ρε μαλάκα. Άντε. Μια Μαλάκα, σκέλος. το ξαναφέρω. Άντε. Ξέρεις ποιους ανθρώπους θα πάρεις μαζί σου στον πόλεμο, τουλάχιστον. Φύγε μακριά μου. Φύγε μακριά μου, δεν σ' αγαπώ. Φύγε. Φύγε. Όχι με την κόλλα, όχι με την κόλλα, όχι με την κόλλα. Δεν θέλω, δεν θέλω. Όχι, τι να πω. Έλα ρε. Οκ. Μαλάκα, πάω να γράψω. Θα πάω να γράψω ξυστό της. Αύγα, μάνα. Κακό. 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 Μπορείς να πατήσεις τίποτα, δεν μπορείς. Κακός ιονός. Να πας με το φίλο του. Είμαι όπλο. Είμαι για τα 3, αφήστε με ήσυχο. Εσύ για τα 3 δύσκολο, Μιχάλη μου. Πάει ο Χριστός Εμένα να τελειώνει. πει. Εμένα τελειώνει οι μέρες. Εσάς δεν τελειώνει. Εντάξει. Κοίτα τώρα εγώ... Γιατί είμαι τόσο ανάπηρος. Nice. Έπρεπε να ήσουν ανάπηρος, ρε πούστη. Έπρεπε να ήσουν ανάπηρος.
Γαμώ το σπίτι σου. Γαμώ το σπίτι σου. Ου, λάβα. Είχα το άνεμο. Λάβα, τώρα αρχίζουν τα ζεστά. Στάζει, στάζει, στάζει. Στάζει. Αχ. Στάζει, στάζει. Στάζει πολύ. Στάζει, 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 στάζει. Στάζει, γιατί στάζει. Πέτανα. Ξέρω εγώ. Αντίγε. Κάπως έτσι. Θα μπορούσα να πεις ότι είμαι και αυτός. Θα μπορούσα να πεις ότι είσαι έγκυος. Γιατί με βρεις τόσο πολύ που κάνω ένα αστείο, ηρέμησε. Δεν μπορώ να τη γάσω να το πω. Τώρα σκύπα απλά κάνεις. Μου είπα δύο ανέγιο και νευρίασε. Δείτε τελείω το φώτι, δείτε τελείω το φώτι. Τι χαμπεριά. What's up, what's up, man. Εντάξει. Παιδιά, μεν. Κάνουμε και πάει και επιβλέπω την κατάσταση. What's up, bro? Που το βγάλε ρε τώρα. Φύγε μακριά μου μωρή πουτάνα, φύγε μακριά μου μωρή πουτάνα. Είχα το σπασμένο όπλο και ένα δεύτερο. Όχι! Ω, καλέλα ρε φίλε, τι όπλο είναι αυτό? Mass distraction. A weapon of mass distraction. Τα αρχίδια μου λένε αλλιώς. Ωχ, έρχεται. Έρχεται! Έρχεται! Ναι, μωρή. Και να κόβησα λίγο στο σπόδι ρε φίλε. Την ακόμπησε. Όπα, όπα, Χριστό, όπα. Χρήστο, πρόσεχε! Αν πήγε το μυαλό στο πονηρό, δεν ξέρω. Και εγώ την ακουμπάω, αλλά όχι έτσι. Σίγουρα. Η γενιά μας φταίει. Εγώ δεν φταίω. Αυτό, το ξαναπες. Μαλάκα δάχλω στο κόλλο μου βάλε. Δάχλω στο Η γενιά μας Αυτό. δάχλω στην κολοκυρμίδα μου βάλε. Έλα, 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 γρήγορα, κατέβα. Α, mass distraction! Mass distraction! Να την πά. Φύγε μακριά από την πουτάνα μου πάνω μου. Εσύ είσαι πάνω μου. Όλα εμένα θέλετε. Οπ. Άλλη μια. Γιατί Πάρ' το εσύ τώρα. Έλα ρε φώτη. Ευχαριστώ ρε. It's all about the game, bro. Έλα ρε πέθανα. Πλουφ. Πίδα, περιμένω εντάξει. Κρασμάτι κουτέλα! Σαν να πεις ο κρασμάτι κουτέλα. Εδώ θα πηγαίνουμε. Κάτσε καλά, κάτσε καλά. Εγώ δεν κάθομαι καλά, παιδί μου. Κάτσε καλά, κάτσε καλά, κάτσε καλά. Κάτσε καλά, επά. Ναι. Αντιός μουτσάτσος Μιχάλ. Ω, ναι! Νομίζω εδώ ανεβαίνει λάβα. Ναι, ανεβαίνει λάβα. Λάβα. Never. Όχι ρε μαλάκα. Έχεις ζέστη εδώ. Μπορούμε να συζητήσουμε και αυτό. Έχεις ζέστη εδώ. Ναι. Παλεύα. Δεν θα τόσο μια μέρα. Αλλά δεν θα πρέπει να το πούνε έτσι. Μαλάκα, οι τσιρίδες του Μιχάλη είναι όλα τα λεφτά, δεν αντέχω άλλο. Δεν ξέρω άνθρωπο που μπορεί να πιάσει τέτοιο τόνο. Δεν ξέρω άνθρωπο που μπορεί να πιάσει τόσο ψηλή τόνο. Πάει και πίσω. Άλλη και μέρα πολύ. Ει, κάτσε καλά, κάτσε καλά. Αι. Αχ, δεν μου πόνεσανε. Πάρε εκδείξη για μένα. Εγώ δεν πάω να πάρω δώρο για μένα. Άλλο αυτό. Αυτό είναι άλλο πρόβλημα. Εστέφερε.
Τον ουρανό. Έλα ρε. Μπράβο. Ωραία φίλε. Μπράβο. Μπράβο. Ωραίος. Μπράβο. Οκ. Α, Άντε πρώτο παιδί. είχαμε μία ένδοξη ζωή. Α, Καλό. Παθή. Γίνει σαμουράκι. Ναι, ναι. Καλύτερο. Όχι ρε μαλάκα. Όχι, είχαμε. Αντίο. Καλή ψωμός. Πιού. Πιού το μαύρο πιστόλι. Του αρέσει να θερίζει και να χώνει. Έλα ρε πότε. Μόνο είσαι στην τελική. Γλίσσιζε τα κούνη της αρβίλας ρε. Γλίσσιζε τα κούνη Δεν την αρβίλα. δεν κατάλαβα. Αυτό μου θυμίζει σαν πάντα ρε, σαν να ακούω κάποιο βραβείο ζώο. Είναι οι ορμές. Έλα μωρέ, έλα μωρέ. Γαμίσου. Καλά. Ο Φώτης μόνος του θερίζει με το όπλο. Βέβαια, παίρνει ένα όπλο, φέρεις την πιο εύκολη δουλειά κάνει. Δεν σου φταίω εγώ που δεν κάνεις σωστά τη δουλειά σου. Γιατί ψωμά πρώτος. Εγώ Αντιός μουτσάτσος. πρώτος ψήφισα. Αντιός μουτσάτσος. Α, Έλα ρε. δεν ενεργοποιήθηκε καν η μαύρη τρύπα. Μαύρη τρύπα είσαι φαίνεται. Σκέψου και θα σου πω την μαύρη τρύπα. Όχι, δεν θέλω. Ωραία, πάλι πήρε όπλο. Εντάξει, οκ. Πίσω! Είναι η γωνία μου! No, no, don't touch me there. This is Manolo Square. Ήταν ο μικρός τσιχαντιστής. Αλλά Αυτό δεν το προσέξεις που το λες. Αυτό νομίζω θα πρέπει. Αυτό θα πρέπει να το Εμένα κόβω. περίεργο. Αλλάχου ακπάρ. Αλλάχου ακπάρ. Bro, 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 Πάλι ρε. bro, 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 Τη γάμιση. bro. Hey, bro. Chill out, bro. Τα καλά. Αλλάχου ακπάρ. Πέθανα. Αγίε Βασίλη, θέλω για τα Χριστούγεννα ένα Έλα ρε όπλο. μαλάκα. Είναι το καλύτερο όπλο που Έλα ρε. Πού με βρήκε. Πού θα είναι μόνος. ένα φίλο σου φέρνω, σου έχω κι άλλο φίλο. Ναι. Δεν το ήθελα να πάει έτσι! Συγχώνομαι! Κλείξπο! Μη! Oh, fuck. Παλτέρια. Γιατί? Τώρα είναι τα Χριστουγεννιάτικα, εντάξει. Όχι ρε μα. Έλα ρε. Πέθανε και εγώ από την ίδιο τρόπο. Για αυτό τα 5 ευρώ που ήταν φιλιά να πούμε στις θέσεις. Την καβάλισε ο Χρήστος. Ο Χρήστος την καβάλισε την μπάλα. Ου, αλυσίδα έρχεται. Ήρθα. Αλυσίδα έρχεται και παίρνει κόσμο. Τι αλυσίδα. Μαλάκα, δεν είναι στο πρόβλημα, τρελάνετε. Εγώ την αλυσίδα μου θέλω. Έλα ρε μαλάκα. Όχι! Δεν θα πεθάνω έτσι εγώ! Δεν θα πεθάνω εγώ έτσι εγώ! Απαρνούμε να πεθάνω εγώ έτσι. Κάτσε καλό φίδι. Δικό μου φίδι είσαι. Κάτσε να ρεύω στην αλυσίδα. Έλα ρε. Λερνέα ήτρε, στείλε εντάξει. Το παιχνίδι χωρίζει παρέες. Επεισόδιο 5. Φύγει, φύγει. Αχ, πέθανα. Πέθανα. Το κόλλος τρένος. Ωραία Μιχάλη, ωραίος. Ωραίος. Όχι, είναι αυτό. Απαρνούμε να πεθάνω, παρθένος. Έλα ρε. Ας περνήσεις να πεθάνεις.
Επενείς, θα πεθάσεις τελευταίος, άιντε, μιλάς κιόλας. Κάποιος με να σπάσω κι εγώ την πλάκα μου ρε φίλε, εντάξει. Άντε κάτι. Fuck you, εντάξει παιδεύω. Έλα ρε. Μ' αρέσει που ο Μιχάλης σταμάτησε να κάνει gaming videos. Τώρα καταλαβαίνω γιατί. Είναι τέτοιο. Και είναι η άλλη πλευρά μου, γιατί ξέρω, σας προστατεύω. Έχουμε γιόλο, εντάξει. Εντάξει, έσπασε την πλάκα μου κι εγώ. Κοίτα, εκεί τρέξω το map. Α, βρήκα άλλο θύμα. Όχι. Ναι, Φώτη, θα πέσεις. Σαν Γαμίσου. Πώς θα παίξει μικροσκοπιστής. Φώτη, παιδί μου, δεν σου έδωσε άλλο δώρα. Oh, yes, baby! Είχαμε Φώτη. Είχαμε Φώτη. Φώτη, μπορείς να αφήσεις. Μου σκότωσε. Αδεία. Ναι ρε, Έλα ρε γεμάτο. Το πιστονικό πράγμα. Ίδια. Καμιάσαι. Εσύ το ίδιο, αλλά τέλος πάντων. Πέθανες. oh fuck. Oh fuck. Δεν ξέρω, εγώ βγήκε η άλλη πλευρά, παιδιά, συγγνώμη που πάμε. Ωραία, μόνος πες εγώ. Δεν μπορώ να κάνω κουνηθώ. Μας πήρα και τους δύο. Σ' άρεσε. Όχι τα καρδιά. Ποιο είσαι? Ωραίος, αδεία. Κακός Φώτης. Κακός Φώτης. Έλα ρε. Γεια, μαζί είμαστε. Όλα είναι. Easy peasy. Εσύ είσαι Easy peasy lemon squeezy. Ω! Έλα ρε, θες μαγκές. Χρήστο. Μόνο τον πάγο έκανε μέρα δεν με έκανε. Με ένα hit, εντάξει. Πάνω πήγανε. Ο Πάμε Φώτης. το τρέχει. Έπεσε μόνο. Τι οποίο? Ήξερα ότι τα χρόνια γιόκας θα ήταν χρήσιμα. Long live the king. Κάρα αμπαλέ. Προσπάθησα, εντάξει. Το Jiu-Jitsu δεν πιάνει. Γιατί ψαφάω πρώτος πάντα. Γιατί είσαι το θύμα της παρέας, μικρά μου Γιούγκη. It's my turn. Γαμώ το. Όλα Ωραίο. Πού είμαστε? Α, εντάξει. Τι γίνεται? Ζαλίστηκε λίγο. Μόνο εγώ δεν έφυγα. Ω, shit. Άντωνη πολύ. Όλα στα γάμους, τι έγινε? Ναι, πάμε και με ρίξατε. Μαλάκα, τι έγινε? Τους πυροβόλησε. Shit. Είναι μπαζούκα, είναι μπαζούκα. Αυτόνισε, είναι πέρα. Δεν μπορεί να κάνει διαβαράζει. Άιντε, δεν σου βγαίνει μόνο σε ένα καλές. Μη! Sorry. Ω, fuck! Όχι. Τώρα είναι κάτι σαν
Τώρα είναι κάτι σαν Halloween και αλλάζει το... Μπράβο. Halloween. Ω, ξέρω τι γίνεται εδώ. Ξέρω τι γίνεται, ξέρω τι γίνεται, ξέρω τι γίνεται, ξέρω τι γίνεται. Γιατί έχει timer, γιατί έχει timer. Τι τον γέννη. Τι είναι αυτό? Θα το πάρω. Έλα, όχι, άσε, το πήρω εγώ. Ναι, το πήρα. Boss fight. Είναι το fake. Είναι το fake. Είναι αυτό. Boss fight. Κάτσε, εκεί. Ω, το Dark Souls. Ω, Είναι boss fight. κάτσε. Έχω ένα damage, δεν πάμε. Πάρε ζω. Όχι, θα μου σκοτώσει ο Κουστάκης. Όχι ρε φίλε, δεν γίνεται αυτό. Εγώ πήγαινε το γαμμένο boss. Δεν έχω να προσεχόντι. Boom! Μαλάκα με νίκησε ο Κουστάκης. Συγγνώμη, αλλά πώς δεν μπορούσα καν να του κάνει ζημιά, τι το καλό. Σου γάμερο πούτσο. Πούλια κατσά! Πουλιά κασά από τη μάνα σου. Γαστάτε, Έλα Χριστάκη, έλα. Κουστάκι, Έλα Χριστάκη. άντε για εσύ. Δεν γαμίστηκα. Δεν πειράζει. Ο Χριστάκης που είναι καμερωμένος. Εγώ που θέλω αυτό ποιος είναι. Α, νόμιζα ότι ήσουν καμερωμένος. Είδα, ωραίος.